Θα μου επιτρέψετε να κάνω ένα πολιτικό σχόλιο και μια πολιτική παρατήρηση. Βλέπω ότι η Νέα Δημοκρατία με το αποτέλεσμα των εθνικών εκλογών του Μαΐου και του Ιουνίου και με τα αποτελέσματα αυτών των εκλογών αισθάνεται τρομακτικά ισχυρή και εκφράζει μια υπερχιλή, όπως λέμε στο ποινικό δίκαιο, αλαζονία. Η αλαζονία αυτή είναι ορατή στον τρόπο που κυβερνά, στον τρόπο που συμπεριφέρεται μέσα στη Βουλή, στον πολιτικό της λόγο, ακόμη και σε όλες αυτές τις νικητήριες εμφανίσεις των στελεχών της. Τα έχουμε δει αυτά και από το ΣΥΡΙΖΑ το 2015 το Σεπτέμβριο. Νόμισε ο κύριος Τσίπρας και νόμισαν τα στελέχη του ότι επειδή ο κόσμος τους έδωσε άλλη μια ευκαιρία, αυτό σήμαινε ότι ο κόσμος επιβράβευσε τις πολιτικές τους. Είχαν ευθύνους απορία όμως. Η Νέα Δημοκρατία δεν έχει. Θα την έχει. Μετά από μία τετραετία και μετά από μία εκλογική αναμέτρηση. Ήτανε, κύριε Παπαδάκη, μία τετραετία λειψή, όπως ξέρετε, λόγω του κορονοϊού και μία τετραετία στην οποία δεν υπήρχε αντιπολίτευση. Μάλιστα. Είμαι πεπισμένη ότι η Νέα Δημοκρατία θα έχει μία φθήνουσα πορεία, γιατί ο κόσμος πραγματικά υποφέρει, έχει στενάξει και ενοχλείται τρομακτικά από αυτή την αλαζονία. Μάλιστα. Αν ο κόσμος δεν πήγε να ψηφίσει, γιατί ήταν τεράστια η αποχή και στη Θεσσαλία. Δεν ήθελε κανένα, λέτε. Αυτό βεβαίως είναι ξεκάθαρο. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος δεν θα σηκώσει κεφάλι. Μάλιστα. Και να μην έχουν αυτή την αίσθηση οι κυβερνώντες.